Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Rust λοιπόν, το μόνο παιχνίδι όπου θα μαζέψει λίγο ξύλο και θα καταλήξει να πεθάνεις από αρκούδα, από μία πέτρα ή από τον ίδιο στο teammate. Σήμερα δεν έχει pro plays, παιδιά μου. Σήμερα έχει απλά κλιπάκια με αστεία και περίεργα kills και πολύ τύχη. Οπότε πάτα play, χαλάρωσε και έλα να γελάσουμε με το πόσο broken είναι το Rust. Ρε φύγε ρε μαλάκα από εδώ. Έχεις χάλα. Πάνω με. Στο check, εκεί πέρα που ανοίγεις την πόρτα για να μπεις. Θα έχει τώρα. Ο Αλέξ το έχει πάρει. Να ρε πίσω εδώ. Είναι, το βλέπω, είναι κάτω μου. Είναι κάτω μου στο χέρι. Μπορείς να το πας πίσω. Ωραίος. Ωραίος. Ωραίος ρε μαλάκα, ωραίος. Καβλιάρι. Κατεβαίνω. Βλέπω λίγο γύρω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Παράει το ελικόπτερο. Αχ. Είμαι ακριβώς απ' έξω, είμαι δίπλα. Ήρθα. Ωραίος ρε. Εδώ είμαι. Αυτός είσαι ρε μάνα. Την έχω σπάσει τη βάρκα του, στιγμή. Έχω να τη σπάσω. Την έχω σπάσει εγώ. Το βλέπω είναι κάτω. Πώς πέρα. Είναι από κάτω σου. Dark. Α, το μάθει, έφερε δύο. Θα το ρίξτε. Χιτ, το ρίξτε, θα το μπροστά μου. Ρίξτε του να. Κάτσε. Με πέτυχε άτομο, με σπέραγαν πίσω μας. Είναι άλλοι δύο. Τρεις είναι. Τέσσερις είναι. Αυτό ναι, το έχω δει αυτό. Κάνει zigzag. Enemy spotted. Ένας ήταν. Nice. Αυτός θα έχει έρθει από το Harbor. Αυτός θα έχει λογικά θα έχει από το Harbor. Έβα kit. Όχι, δεν έβα kit. Μαλάκες. Αν δεν έφυγε. Τον ακούω ακόμα εκεί κάτω είναι. Κάτω είναι, τον ακούω με την μπαμ. Την κρατάει. Λουτάρει τώρα. Τρώει. Ωραίος! Φύγε με το σάρι. Να τι έγινε. Να τι έγινε σου λέω. Να!
έχω ακόμα 4 φορές να πάω. Να πάω πάνω. Το άλλο κλεισάει, όλο κλεισάει. Τι έχεις πάνω σου? Α, νόμιζα πήγες με το τέτοιο. Περίμενε, άμα δεν πει πας. Καλά, ανοίγω. Να, πάνω στο Έφυγε από αυτό το ping, τώρα ξαναπάει στο ping, κάρι. Κατέβηκε το βουνό. Κάτσε, πάω. Πού τρέχουνε? Με βάρεσε. Hit. Είμαι low. Πέθανα. Πήγα από πίσω. Low. Το κάτω έχω. Είναι δύο ρε μαλάκα, είναι δύο. Άλλος είναι low. Πέθανε αυτός με το τόμι. Ωραία, εδώ πίσω είμαι εγώ. Ναι. Δεν ήξερε ότι ήταν εκεί πέρα ρε μαλάκα. Εγώ νόμιζα ήταν Έχω 30% πιθανότητες. Έλα σε πράγμα. ωραίος ρε. Ωραίος. Πάρτε και φύγετε. Δεν μπορώ να γόλ ρε μαλάκα, δεν μπήκε γόλ. Dark, κάνε back, είσαι μόνος σου. Πώς είναι κόψου λίγο ακόμα. Αυτός είναι low εκεί πέρα κάτω. Ω! Από κάτω σου. Dark, δεξιά σου, από κάτω. Ποια, Μην πες κάτω, δεν είναι κι άλλοι. Είναι στον τοίχο, στο 200. SKS. Είναι καλός. Από κάτω σου. Τι κι άλλος. Ω! Πάμε. Μαλάκι, χειρούτε εδώ. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν γελάσετε έστω και λίγο, πατήστε ένα like, κάντε subscribe με το καμπανάκι επειδή με βοηθάει, αλλά και για να συνεχίσετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο ήταν το αγαπημένο σας κλιπ και γράψτε μου άμα θέλετε να συνεχίσω και άλλα τέτοια βίντεο. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο wipe.